Τζάβα, γιο και τζάβα γεια. Γεια σε όλους, γεια χαρά. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, ένα κανάλι που δημιούργησα με σκοπό να μάθω Java. Σε συνεργασία λοιπόν με το ChatGPT που του ζητάω να μου δίνει ασκήσεις, τις λύνω και προσπαθώ να προοδεύσω μαθαίνοντας Java. Στο προηγούμενο βίντεο είχα ένα σχόλιο που μου πρότεινε κάποιος να χρησιμοποιήσω το Claude. Δεν το ήξερα φυσικά. Έκανα την εγγραφή, ήθελε και κινητό βέβαια, λίγο με δυσκόλεψε αυτό, αλλά το προσπέρασα. Και τώρα θέλω να του ζητήσω να μου μάθει Java, να μου δίνει ασκήσεις και να τα ανεβάζω στο YouTube. Στην αρχή μου είπε εδώ πέρα άμα θέλω να μου φτιάξει μια γλώσσα από το αγαπημένο μου χόμπι. Πλάκα θα έχει αυτό, αλλά του είπα ότι μου είναι άχρηστο, οπότε για να δούμε τώρα τι θα μας πει. Πού είσαι τώρα στους πίνακες και στις μεθόδους? Κάνω και εσύ, αλλά σίγουρα θέλω πιο δύσκολα. Πάμε, θέλεις να ξεκινήσουμε από πού έχεις φτάσει ή να ανεβάσουμε λίγο επίπεδο? Θα ξεκινήσουμε με μέτρια δυσκολία και ανεβαίνουμε σταδιακά ανάλογα με το πώς πας. Λοιπόν, πίνακες και loop. Γράψε ένα πρόγραμμα που δημιουργεί ένα πίνακα με 5 ακεραίους αριθμούς της επιλογής σου, εκτυπώνει το άδρυμα όλων των στοιχείων. Οκ, αυτό είναι αρκετά εύκολο νομίζω. Δημιουργεί ένα πίνακα με 5 ακεραίους αριθμούς της επιλογής σου, εκτυπώνει το άθροισμα όλων των στοιχείων. Χωρίς μέθοδο. Οκ. Γράψε ένα πρόγραμμα που δημιουργεί ένα πίνακα, έχει μια μέθοδο. Να ίδια. Πάσο. Οπότε, ποια να κάνω? Κάνε τη δεύτερη με τη μέθοδο. Αφού θες να ξεκινήσεις να εξασκηθείς και στις μεθόδους, δεν έχει νόημα να παραλείψεις αυτό το κομμάτι. Οκ. Λοιπόν, άρα, γράψε ένα πρόγραμμα που δημιουργεί ένα πίνακα με 5 ακεραίους. Κάτσε, λάθος αυτό είμαστε. Ένα πρόγραμμα δημιουργεί ένα πίνακα με 5 ακεραίους της επιλογής σου. Έχει μία μέθοδο calculate sum που παίρνει τον πίνακα και επιστρέφει το άθροισμα. Ωραία. Για πάμε. Array sum method public static void main. Εδώ. Public static void main. Αυτό το σβήνουμε και βάζουμε, θα μας επιστρέψει int. Το όνομα είναι sum. Κάτσε πώς το calculate sum. Calculate sum. Calculate sum. Calculate sum. Και μέσα βάζουμε τον πίνακα
int πίνακας nums. Εγώ θέλω να το βάζω, δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, ωραία. Για να κάνουμε το άθροισμα λοιπόν, θα βάλουμε for int I is 0. I μικρότερο του nums length I συν. Λοιπόν, βάζουμε ένα sum int sum ίσον με 0 sum ίσον sum συν nums I. Αλλιώς το γράφουμε sum συν ίσον nums I. Okay. Και στο τέλος θα μας επιστρέφει το sum. Return sum. Τσακ. Εδώ. Βάζουμε ένα nums. Όχι. Int. Nums. Όχι. Int. Nums. Βάζω άνοιγμα αγγυλών. Αυτά. Και χτυπώνουμε shout. Το άθροισμα των στοιχείων του πίνακα είναι και καλούμε το calculate sum με μέσα το nums. Για να δούμε. Το άτομο σήμερα φαίνεται σωστό. Φαίνεται σωστό. Για να δούμε. Για πες. Κόλλησε. Μπλόκαρε. Ο κώδικας είναι πολύ σωστός. Οκ, ναι, δεν πρόσεξα πόσα μου είπες. Σωστή δήλωση και κλίση μεθόδου, σωστή nums length. Επιστρέφεις return ένα μικρό tip. Ο βρόχος με πίνακες γράφεται και πιο συνοπτικά. Όταν δεν χρειάζεται το index. Αυτό δεν το ξέρω. Κάνει ακριβώς το ίδιο, απλά πιο καθαρό, να το έχεις στο μυαλό σου. Οκ. Int nums. Αντί για όλο αυτό
Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Ευχαριστώ και τον φίλο μας που μου έδωσε αυτή την ιδέα με το Claude. Φαίνεται αξιόπιστο και θα το συνεχίσω και στα επόμενα βίντεο μέχρι να βρω κάποιο αρνητικό να πω. Οπότε σας χαιρετώ, θα τα πούμε.